Για να πέσω κάτω το κυράκι. Αλλά σου ξύσω. Θέλει να ξύσω, κάπως τώρα να ξύσω. Εγώ θέλω ένα κομματάκι έδεξε εδώ το. Θα σου να ξύσω. Δεν τον πάλι. Αφού του μην μας πάνεις τώρα γιατί είμαστε ναχτένιστες. Όχι εμένα, είμαι με τον οικισμό. Βλέπω που μαγειρεύεις, να σε βλέπουν, να ξέρει. Κάμνε τη δουλειά σου. Κάμνε τη δουλειά σου. Μην βλέπεις, σαν να μην είναι μερό. Με παίρνεις εμένα τα δυτικά. Δεν πειράζει, εσύ είσαι να κάνω τη βολιά. Όχι, ήταν μια χαρά είσαι. Όλο τα πίσω παίρνεις. Τα πίσω όλο. Τα πίσω. Μία με τις φωτογραφίες. Μια μανία. Α, εδώ κουψίντης. Μη μωρέ, μη με παίρνεις έτσι. Αμερικάνοι, για τον λίγο δεν θα φωτογραφίσουν. Να τον Τα πίσω κάτι. Να τον πάρει. Βγάλει πάλι σύννεμα.